Μία ώρα με το πλοίο από την Αθήνα βρίσκεται ένα ελληνικό νησί, όπου μια τεράστια πέτρινη φιγούρα παρακολουθεί το μέρος για περισσότερα από 2.500 χρόνια. Το νησί ονομάζεται Καία, επίσης γνωστή ως Τζιά. Βρίσκεται κοντά στην Αθήνα, στο Αιγαίο Πέλαγος, και παρόλο που ανήκει στο διάσημο αρχιπέλαγος των Κυκλάδων, παραμένει σχετικά άγνωστο σε πολλούς τουρίστες. Εκεί θα βρείτε το διάσημο λιοντάρι της Καίας, ένα γιγάντιο γλυπτό σκαλισμένο απευθείας στο βράχο. Σύμφωνα με αρχαίους θρύλους, το λιοντάρι προστάτευε το νησί και αποθούσε τα κακά πλάσματα. Κανείς δεν ξέρει ποιος το δημιούργησε. Σήμερα η Τζιά είναι διάσημη για τις κρυστάλλινες παραλίες της, τα αρχαία πέτρινα μονοπάτια και τα μυστηριώδη ναυάγια κάτω από τη θάλασσα. Η Καία είναι πλέον το πιο ήρεμο από τα νησιά των Κυκλάδων. Διαθέτει 81 χιλιόμετρα αρχαίων μονοπατιών που συνδέουν 4 ξεχασμένες ελληνικές πόλεις. Αν σας αρέσει αυτό το περιεχόμενο, εγγραφείτε.